Την καθιερωμένη τους ετήσια εκδήλωση, μία εβδομάδα πριν από την Κυριακή του Πάσχα, έκαναν σε γνωστό ξενοδοχείο τα μέλη του Συλλόγου Κυριών και Δεσποινίδων της Αλεξανδρούπολης. Να μπούμε στην ουσία του γεγονότος, της μεγάλης θυσίας του Χριστού για μας και τις υποχρεώσεις που έχουμε έναντι αυτού του γεγονότος. Παρασυρμένη από όλα αυτά τα γεγονότα που βλέπουμε, την κρίση που περνάει η Ελλάδα, έχουμε παρασυρθεί από αυτή τη θύελα των οικονομικών όρων από την τηλεόραση και έχουμε χάσει την ψυχή μας. Αυτή η συγκέντρωση, αυτό το πράγμα θέλει, αυτό θέλει να μεταδώσει. Το μήνυμά τους ένα και απλό, να μην χάσουμε την ουσία της γιορτής του Πάσχα που είναι αλληλοβοήθεια και αλληλεγγύη μέσα στο ασφικτικό πλαίσιο της οικονομικής κρίσης και των πολλών προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε. Ένα μήνυμα που τα μέλη του Συλλόγου κάνουν πράξη πολύ συχνά με εκδηλώσεις και με πράξεις ανιδιοτελούς προσφοράς. Ας ανοίξουμε τις καρδιές μας να δεχτούμε ανάλογη της μεγάλης θυσίας, να δείξουν, να κοιτάξουμε δίπλα μας, να δούμε τον συνάνθρωπό μας, τη βοήθεια που θέλει, την καλοσύνη που δεν κοστίζει για μας τίποτα, αλλά είναι κάτι που δίνει χαρά και δίνει κουράγιο, αλλά παίρνουμε και εμείς κουράγιο. Και θυμάμαι ένα στίχο του εθνικού μας ποιητή που λέει «Τα στήθια μου τα κούρασα, αλλά ποτέ την καλοσύνη», γιατί η καλοσύνη μας ξεκουράζει και όχι μας κουράζει. Αξίζει να σημειωθεί πως όσα από τα προϊόντα και τις δημιουργίες των μελών του Συλλόγου Κυριών και Δεσποινίδων της Αλεξανδρούπολης δεν πωληθούν, θα μπουν σε λαχιοφόρο αγορά με μικρό οικονομικό αντίτιμο. Τα έσοδα θα διτεθούν για να μπορέσουν οικονομικά αδύναμες οικογένειες να περάσουν ένα όμορφο Πάσχα. Αυτά τα έσοδα λοιπόν από αυτά τα πασχαλιάτικα αυγά που με πολύ μεράκι κάναμε και τις λαμπάδες, για να πουληθούν, και όσα δεν πουληθούν θα μπουν σε ένα λαχείο με φτηνό κόστος. Τα έσοδα, ξέρετε, δεν θέλουμε να το επαναλαμβάνουμε ούτε να παριστάνουμε τους φιλάνθρωπους, αλλά ελπίζουμε να δώσουμε σε κάποιες οικογένειες χαμόγελο και να κάνουμε έτσι πιο χαρούμενο το πασχαλινό τους τραπέζι.